Ευχαριστούμε που είστε σήμερα εδώ. Είναι λίγο πρωτότυπο, φαντάζομαι, να παρουσιάζονται ταυτόχρονα ένας μαραθώνιος και ένας κολυμβητικός αγώνας. Η εμπλοκή μας όμως και στους δύο μας φέρνει εδώ για να κάνουμε και τις παρουσιάσεις και των δύο. Ουσιαστικά προτρέποντας τον κόσμο να έρθει στα Χανιά, να τρέξει και να κολυμπήσει. Αυτό είναι το μήνυμα. Καταρχήν, επιτέλους θα γίνω κι εγώ όσεμαν στην Ελλάδα. Έχω κολυμπήσει σε άλλα όσεμαν στο εξωτερικό, αλλά στην Ελλάδα δεν είχα κολυμπήσει ποτέ. Είναι συναισθηματικά σήμερα περίεργη ημέρα, η αλήθεια είναι. Ξεκινήσαμε κάτι το 17, μεγάλωσε, κορυφώθηκε το 22 με τον τελικό. Και τώρα απλά σας εύχομαι καλή επιτυχία, εύχομαι να μου το προσέχετε και θα είμαι κι εγώ εκεί για να κολυμπήσουμε μαζί επιτέλους, να το απολαύσω κι εγώ σαν κολυμβητής. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την αρρωγή σου στην πορεία στο να έρθει το Oceanman σε εμάς. Θέλω να σας πω ότι αυτό που του είπα από την αρχή είναι ότι στα Χανιά, όπως η ταινία με τον Παράβα που είχε το θρόνο για την αρχόντισά του, έτσι λοιπόν του έχω πει ότι θα έχει ένα θρόνο στα Χανιά, γιατί ο αγώνας εξακολουθεί να είναι και δικός του και είναι πάρα πολύ μεγάλη χαρά που θα συνεχίσουμε κάτι το οποίο ήδη έχει κάνει μια πολύ ωραία πορεία. Ξαναχτίζουμε ένα μπραντ από την αρχή, όπως το βλέπετε πάνω δεξιά, Χανιά, Κρήτη, Ελλάδα. Είναι ένας καινούριος αγώνας με άλλη πρόσβαση, με άλλη εμπειρία και σιγά σιγά θα ξαναστηθεί, γιατί μέχρι τώρα υπήρχε το Oceanman Ήτυλο, λιμένη Ήτυλο Γκρις. Τρίμερο του Αγίου Πνεύματος, 21 με 23, θα πάμε στα Χανιά και θα κολυμπήσουμε, θα δούμε στη συνέχεια σε ποιο σημείο θα είναι η εκκίνηση και ο τερματισμός.